συγκυρία της παρουσίασης του βιβλίου «11 μέρες χωρίς ήττα» με βρίσκει στην Προεδρία του Ιστορικού Συλλόγου Περιβολίων Μυστηρίων Εμμανουήλ Παχλάς. Το βιβλίο αυτό το διάβασα, συγκινήθηκα, ανατρίχιασα, στο τέλος όμως ένιωσα υπερήφανη. Γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ σήμερα, για να τιμήσουμε αυτούς που πολέμησαν και είμαστε σήμερα όλοι εμείς ελεύθεροι. Με ιστορική ακρίβεια και προπάντων μαρτυρίες πολλών επιζώντων συγχωριανόμας, απόντων και παρόντων σήμερα, αποδεικνύεται ότι οι πρώτες ομαδικές εκτελέσεις άοπλων και άμαχων με κτηνώδη τρόπο έγιναν στη μαρτυρική περβολιανο-μυστηριανή παραλία μας. Ήταν 23 Μαΐου του 1941. Η πρώτη εκτέλεση στις 6 το απόγευμα. Η δεύτερη εκτέλεση την ίδια μέρα, 23 Μάη του 1941, στις 7 το απόγευμα. Στις 24 Μάη του 1941 το πρωί, δυστυχώς για τους αδικαιολόγητους εισβολείς Ναζί, σώθηκαν τουλάχιστον 28 άτομα και ευτυχώς για τον τόπο και για τους ίδιους, και έτσι μάθαμε την ιστορική αλήθεια. Ο σύλλογος μας, με όλες του τις δυνάμεις και μαζί με τους κατοίκους, θα παλέψει για τη δικαίωση των νεκρών μας. Σαν σύλλογος, ευχαριστούμε τον Γραμματέα του Δημοτικού Συμβουλίου Ρεθύμνης και τέος Πρόεδρο του Συλλόγου μας, κύριο Γιώργο Σταράκη, για το καταπληκτικό αυτό βιβλίο που μας παρουσιάζει σήμερα. Τον ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Γιώργο, καλοτάξτε το βιβλίο σας.